Γεια σας. Καλώς ήρθατε στην παρουσίαση της εταιρείας Organo Gold. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να σας υπενθυμίσω το εξής. Οι ευκαιρίες δεν έρχονται σε αυτούς που απλά τις θέλουν, αλλά σε αυτούς που κάνουν κάτι γι' αυτό και άρα τις κυνηγάνε. Μια τέτοια μοναδική επιχειρηματική ευκαιρία σας δίνεται σήμερα. Επομένως, δώστε προσοχή σε αυτά που θα μοιραστώ μαζί σας τα επόμενα λεπτά. Γιατί μιλάμε για τις αγρούς της γης, γιατί μιλάμε για επιχειρηματική ευκαιρία, πάμε να δούμε μαζί. Η πρόταση που σας κάνουμε σήμερα αφορά μια έξυπνη επιχείρηση. Γιατί είναι κάτι απλό, είναι εύκολο, γιατί πολύ απλά είναι καφές. Και ας δούμε κάτι πολύ βασικό. Η επιχείρησή μας συνδυάζει 5 πολύ ισχυρές βιομηχανίες. Υγεία δεξιά. Wellness, η επόμενη μεγάλη τάση της αγοράς. Όλος ο κόσμος θέλει να είναι καλά, να μην έχει προβλήματα υγείας, να μην αισθάνεται κουρασμένος και αγερασμένος. Αυτό το βλέπουμε καθημερινά γύρω μας, σε τηλεόραση, περιοδικά κτλ. Και φυσικά ο καφές της Organo Gold βοηθάει σε αυτό πάρα πολύ. Απώλεια βάρους. Η μάστιγα της εποχής μας. Θα καταλάβετε παρακάτω ότι με την ισορροπία που φέρνει ο συγκεκριμένος καφές στο σώμα μας, πετυχαίνουμε να έχουμε τα επιθυμητά αποτελέσματα και ένα ιδανικό βάρος, ρυθμίζοντας το pH και το μεταβολισμό μας. Επιχείρηση μετά το σπίτι. Σε όλους μας αρέσει να έχουμε έναν τρόπο να δουλεύουμε μέσα από την ασφάλεια και ζεστασιά του σπιτιού μας, χωρίς αφεντικά, χωρίς συγκεκριμένο ωράριο, χωρίς περιττές μετακινήσεις, απολαμβάνοντας τα παιδιά μας. Και όλα αυτά μέσα από τη μεγάλη βιομηχανία του ίντερνετ και τις δυνατότητες που μας δίνει και που όλοι μας ψάχνουμε να εκμεταλλευτούμε και να κερδίσουμε χρήματα. Φυσικά πέμπτη και η πιο ισχυρή βιομηχανία, η τεράστια βιομηχανία του καφέ. Αυτές τις 5 πολύ ισχυρές βιομηχανίες συνδυάζει η πρόταση που σας γίνεται σήμερα. Η εταιρεία Organo Gold είναι σχετικά νέα στην παγκόσμια αγορά, μόνο 3,5 χρόνια λειτουργίας, και όμως έχει καταφέρει να βρίσκεται στη θέση νούμερο 1 στους παγκόσμιους πίνακες με βαθμολόγηση 8,5 όσον αφορά το ρυθμό ανάπτυξης από ανεξάρτητες στατιστικές αρχές, ανάμεσα σε 6.200 εταιρείες δικτυακού μάρκετινγκ. Το μυστικό της, τα 3 συστατικά της επιτυχίας της. Νούμερο 1. Ο ένας και μοναδικός καφές της, γιατί πολύ απλά δεν είναι συμβατικός καφές. Νούμερο 2. Το αποκλειστικό συστατικό 100% βιολογικό γανόδερμα που είναι κρυμμένο μέσα στο καφέ. Νούμερο 3. Ο ηγέτης και ιδρυτής της, κ. Μπέρνι Τσουά. Και πάμε να τα δούμε αυτά τα συστατικά της επιτυχίας ένα-ένα αναλυτικά. Φαντάζομαι συμφωνείτε μαζί μου ότι ο καφές δεν είναι πολυτέλεια, αλλά καθημερινή μας συνήθεια και άρα αναγκαιότητα. Μπορεί να ξεχάσουμε τα γενέθλια του συντρόφου μας. Μπορεί να ξεχάσουμε την επέτειο του γάμου μας. Μπορεί να ξεχάσουμε ένα πολύ σημαντικό ραντεβού. Όμως, ποτέ δεν θα ξεχάσουμε να πιούμε καφέ για να ξεκινήσουμε τη μέρα μας σωστά. Το ίδιο θα κάνουμε πολλές φορές κατά τη διάρκεια της ημέρας. Έτσι λοιπόν, ο καφές κατατάσσεται ως το δεύτερο παγκοσμίως ρόφημα σε κατανάλωση μετά το νερό. Σίγουρα όλοι έχετε ακούσει για το δεύτερο μαύρο χρυσό, γιατί πολύ απλά ο καφές είναι το μεγαλύτερο εμπορεύσιμο προϊόν σε ολόκληρο τον κόσμο μετά το πετρέλαιο. Όλος ο κόσμος λοιπόν σε όλες τις χώρες πίνει καφέ. Στην Ευρώπη οι στατιστικές λένε ότι καταναλώνουμε 1 δισεκατομμύριο κούπες καφέ την ημέρα. Πολλοί άνθρωποι πίνουν 3 με 5 καφέδες την ημέρα και κάποιοι τον πληρώνουν μέχρι και 5 ευρώ. Αναλογιστείτε ότι στην Ελλάδα των 11 εκατομμυρίων ανθρώπων, περίπου τα 8 εκατομμύρια πίνουν τουλάχιστον 2 καφέδες ημερησίως. Εάν υπολογίσουμε 2 ευρώ την κούπα, αυτό μας κάνει περίπου 32 εκατομμύρια ευρώ την ημέρα τζίρο. Μόνο από μια απλή μας συνήθεια και περίπου 1 δις το μήνα και άρα 12 δις ευρώ το χρόνο. Τώρα μπορούμε να προσφέρουμε στους ανθρώπους τον πιο υγιεινό καφέ και να κερδίζουμε χρήματα κάθε φορά που αυτοί πίνουν καφέ. Και ας μιλήσουμε για το μανιτάρι γανόδερμα Lucidum. Έχει πάνω από 4.000 χρόνια ιστορία. Οι βασιλιάδες της Κίνας το θεωρούσαν ως βασιλιά των βοτάνων ή θαυματουργό βότανο. Οι επιστήμονες το κατατάσσουν πρώτο στην ειδική κατηγορία των προσαρμογόνων βοτάνων. Αυτών δηλαδή που καταναλώνοντάς τα έχουν μια ισορροπία στην υγεία μας. Βοηθάει στην ικανότητα του σώματος να θεραπεύεται και άρα στη μακροζωία. Έχει πάνω από 150 αντιοξυδοτικά στοιχεία και ενώ το μέλι με 180 θρεπτικά συστατικά είναι μια πλήρη τροφή, το βιολογικό γανόδερμα έχει πάνω από 400 θρεπτικά συστατικά και αγγίζει τη θρεπτική τελειότητα που βρίσκεται στη φύση. Για να παράγουμε 1 λίτρο μανιταρέλαιο απαιτείται 1 τόνος μανιτάρι και αυτό λοιπόν το θαυματουργό βότανο είναι κρυμμένο μέσα στο καταπληκτικό καφέ της εταιρείας μας με ποικιλία αράμπικα
με το πολύ άρωμα και την ελάχιστη καφεΐνη. Μπορείτε να ψάξετε και μόνοι σας στις μηχανές αναζήτησης του Google και θα βρείτε πάνω από 5,5 εκατομμύρια αποτελέσματα και ιατρικές μελέτες για το γανόδερμα που γενικότερα βοηθάει. Οξυγονώνει το σώμα, παρέχει περισσότερη ενέργεια και δύναμη, φυσική αποτοξίνωση του σώματος, προσφέρει ποιότητα στον ύπνο, στηρίζει το κυκλοφορικό, ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα, ενδυναμώνει την υγεία και τη μακροζωία. Είναι πολύ σημαντική η στρατηγική σημασία συμφωνία που έχει υπογράψει η εταιρεία Organon Gold με έναν εκ των μεγαλύτερων παραγωγών πιστοποιημένου βιολογικού γανοδέρματος στον κόσμο, ο οποίος το παράγει στα ψηλά οροπέδια της Κίνας πάνω σε κορμούς δέντρων, με 6 πολύ σημαντικές πιστοποιήσεις από παγκόσμιους οργανισμούς ευρωπαϊκούς, αμερικάνικους και κινέζικους και φυσικά τον παγκόσμιο αριθμό πατέντας. Έτσι, έχουμε τη σιγουριά ότι προσφέρουμε στον εαυτό μας αλλά και στους ανθρώπους γύρω μας το θαύμα της φύσης. Σιγουριά επίσης μας προσφέρει το γεγονός ότι μια εταιρεία μόλις 3,5 ετών επενδύει $240 εκατομμύρια για την κατασκευή ενός μοναδικού βιομηχανικού πάρκου, το μεγαλύτερο σε έκταση στον κόσμο. Αυτό για μας τους συνεργάτες σημαίνει ότι η εταιρεία ήρθε για να μείνει και να γίνει κολοσσός. Εδώ βλέπουμε κάποια από τα προϊόντα της εταιρείας. Στην Ευρώπη κυκλοφορούν black, latte, σοκολάτα, μόκα, τσάι και σύντομα και άλλα. Σαπούνι από γανόδερμα αλλά και ο καταπληκτικός King of Coffee που είναι φταγμένος από τα σπόρια του μανιταριού και άρα 70% πιο αποτελεσματικός. Πολύ σύντομα και καφές φίλτρου, εσπρέσο, μέχρι οδοντόκρεμα από γανόδερμα. Σιγουριά επίσης μας δίνει ο ηγέτης και ιδρυτής της Organon Gold, κ. Μπέρνι Τσούα, με μια ταπεινή αλλά και παράλληλα πολύ ισχυρή αποστολή. Να φέρουμε τους θησαυρούς της γης στους ανθρώπους σε ολόκληρο τον κόσμο. 28 χρόνια κορυφαίος βοτανολόγος, ασχολείται αποκλειστικά με το γανόδερμα και επί 3 συνεχόμενα έτη ψηφίζεται ο νούμερο 1 πιο επιτυχημένος επιχειρηματίας της πιο δύσκολης αγοράς, της Ασίας. Όμως έχει μεγαλύτερη σημασία και αξία να μιλάνε άλλοι για σένα με τα καλύτερα λόγια. Το πιο φημισμένο ίδρυμα προσωπικής ανάπτυξης και εκπαίδευσης, Napoleon Hill, ζήτησε την άδεια από την Organon Gold ύστερα από μεγάλη έρευνα των δικηγόρων του με επικεφαλή τον πατέρα του Bill Gates να βάλει το λογότυπο της Organon Gold στην επίσημη χρήση έκδοση του Ιδρύματος. Αυτό γιατί μετά από τόσα χρόνια εμπειρίας πάνω στο δικτυακό marketing ανακάλυψαν ότι με το marketing της Organon Gold κάποιος μπορεί σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να γίνει πραγματικά οικονομικά ανεξάρτητος. Ένα βιβλίο λοιπόν που έρχεται δεύτερο σε πωλήσεις στον κόσμο μετά τη βίβλο και πολύ απλά διδάσκει πώς μπορούμε να γίνουμε πλούσιοι αλλάζοντας μόνο τη σκέψη μας και ένα τόσο δημοφιλές και έγκυρο παγκόσμιο ίδρυμα συμφωνούν ότι η συνεργασία κάποιου με τον Organon Gold οδηγεί πραγματικά στην επίτευξη των στόχων του. Αυτό δίνει τεράστιο κύρος στην εταιρεία Organon Gold και στο μοναδικό της marketing, το οποίο μας πληρώνει με 7 διαφορετικούς τρόπους. Κέρδη από τζίρο λιανικής. Από 50% έως 500% μπορούμε να πουλήσουμε σε προσωπικό επίπεδο ή μέσα από την ιστοσελίδα μας. Μπορούμε να απευθυνθούμε σε γυμναστήρια, σχολές χορού, κέντρα αισθητικής, εμπορικά κέντρα κλπ. Το πιο έξυπνο είναι να τους προτείνουμε να γίνουν μέλη της εταιρείας. Η λιανική μπορεί να μας δίνει καθημερινά έσοδα. Fast Track Bonus. Πληρωνόμαστε κάθε εβδομάδα κάθε φορά που συστήνουμε ένα επαγγελματικό πακέτο έναρξης με προϊόντα σε κάποιο διανομέα μας για να ξεκινήσει τη δική του επιχείρηση με το Organon Gold. Εμείς κερδίζουμε στο χάλκινο 20 ευρώ, στο ασημένιο 80 ευρώ και στο χρυσό 150 ευρώ. Η δύναμη της διπλής ομάδας. Πληρωνόμαστε πάλι κάθε εβδομάδα. Ο κάθε συνεργάτης που μπαίνει στην εταιρεία έχει τη δυνατότητα από κάτω του να αναπτύξει 2 ομάδες πόδια, αριστερή και δεξιά, και να πληρώνεται σε όποιο βάθος και αν φτάσει η ομάδα του κάθε εβδομάδα από τις εγγραφές και τους πόντους του κάθε πακέτου που δημιουργείται είτε από τις δικές του εγγραφές, είτε από τις εγγραφές όλων των άλλων, είτε από τους πάνω του, είτε από τους κάτω του. Έτσι, εάν τον πρώτο μήνα συστήσουμε 2 συνεργάτες και αυτοί κάνουν το ίδιο και ούτω καθεξής, σε ένα χρόνο ξεπερνάμε τα 4.000 μέλη στην ομάδα και πληρωνόμαστε από όλο τον τζίρο που δημιουργείται. Το χάλκινο πακέτο, βοηθός marketing, μας δίνει 9 κουτιά καφέ, 195 πόντους, 10% προμήθεια 5/5 από τις 2 ομάδες μας, αλλά και ένα ταβάνι πληρωμής στα $500 την εβδομάδα. Το ασημένιο πακέτο, σύμβουλος, μας δίνει 26 κουτιά καφέ, 520 πόντους, 15% προμήθεια 7,5/7,5.
Από τις δύο ομάδες μας εβδομαδιαίως, αλλά και ένα ταβάνι $1.500. Το χρυσό επαγγελματικό πακέτο μας δίνει 74 κουτιά καφέ, 1.160 πόντους, 20% προμήθεια 10/10 στις δύο ομάδες μας και ταβάνι τα $2.500 για να πληρωθεί εβδομαδιαίως. Από εκεί και μετά υπάρχουν τίτλοι που ενώ κρατάνε το ποσοστό πληρωμής στις ομάδες στο 20%. Το ζαφύρι φτάνει να πληρωθεί μέχρι 5.000 εβδομαδιαίως, το ρουμπίνι μέχρι $10.000, το σμαράγδι μέχρι $15.000 και το διαμάντι μέχρι $20.000 κάθε εβδομάδα. Η εταιρεία εξαργυρώνει κάθε 300 πόντους και για να είμαστε ενεργοί να παίρνουμε τα μπόνους μας, χρειαζόμαστε δύο εγγραφές, μία δεξιά και μία αριστερά. 1. Unilevel bonus. Πληρωνόμαστε κάθε μήνα. Κάθε μήνα εισπράττουμε το 5% από το τζίρο των παραγγελιών της πρώτης, δεύτερης και τρίτης γενιάς μας της προσωπικής μας ομάδας. Εάν έχουμε κάποιο τίτλο, ζαφύρι, ρουμπίνι, σμαράγδι, διαμάντι, δικαιούμαστε ποσοστό επί του τζίρου μέχρι και το βάθος της ένατης γενιάς μας για πάντα. Παραδείγματος χάρη, αν είμαστε ζαφύρι, κερδίζουμε το 5% από την πρώτη, δεύτερη, τρίτη γενιά μας και το 4% στην τέταρτη. Ρουμπίνι, το 5% από την πρώτη, δεύτερη, τρίτη, το 4% από την τέταρτη και το 4% από την πέμπτη γενιά μας κλπ. Unilevel Matching Bonus. Πληρωνόμαστε κάθε μήνα. Κάθε μήνα εισπράττουμε το 10% από τα κέρδη της πρώτης μας γενιάς από το Unilevel Bonus. Εάν είμαστε ζαφύρι, εισπράττουμε το 20%. Εάν είμαστε ρουμπίνι, το 20% από την πρώτη και το 10% από τη δεύτερη. Και φτάνουμε να εισπράττουμε από τα κέρδη μέχρι την τέταρτη μας γενιά. Generational Leadership Bonus. Bonus ηγεσίας κάθε μήνα. Αυτός ο τρόπος πληρωμής ενεργοποιείται μόνο όταν έχουμε κάποιο τίτλο για τον αντίστοιχο μήνα. Έτσι, ανάλογα με τον τίτλο που έχουμε από ρουμπίνι και πάνω, εισπράττουμε κάποιο ποσοστό από τον τζίρο των τιτλούχων της ομάδας μας, ανεξάρτητα από το βάθος στο οποίο βρίσκονται. Εάν λοιπόν κάποιος γίνει ζαφύρι, θα εισπράξει το 2% από τον τζίρο του πρώτου τιτλούχου και της ομάδας του. Εάν γίνει ρουμπίνι, θα εισπράξει το 2% από τον πρώτο τιτλούχο και το 3% από τον τζίρο του δεύτερου τιτλούχου. Εάν γίνει σμαράγδι, θα εισπράξει το 2% από τον πρώτο τιτλούχο, το 3% από τον δεύτερο και το 4% από τον τζίρο του τρίτου τιτλούχου και αντίστοιχα αν γίνει διαμάντι θα φτάσει να εισπράξει μέχρι το 5% του τζίρου από τον τέταρτο τιτλούχο. Όλοι οι τρόποι πληρωμής λειτουργούν αθροιστικά κάθε εβδομάδα, αλλά και κάθε μήνα. Όμως η εταιρεία έχει ακόμα έναν ο οποίος μας πληρώνει μια φορά κάθε τρίμηνο και άρα 4 φορές το χρόνο. Global Pool Bonus. Πόνους συνεισφοράς. Εδώ λοιπόν κάθε 3 μήνες το 3% του παγκόσμιου τζίρου της εταιρείας μοιράζεται σε όλους τους τιτλούχους από ρουμπίνι και πάνω. Έτσι λοιπόν για όλους εμάς τους συνεργάτες η εταιρεία διοργανώνει σε πολλές πόλεις της Ελλάδας σεμινάρια, meetings, όπου γίνεται η παρουσίαση της επιχειρηματικής ευκαιρίας και εκπαιδεύσεις. Τέτοια γίνονται στη Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Ρόδο, Κοζάνη, Καβάλα, Χίο, Μυτιλήνη, Πάτρα, Κρήτη, Λάρισα και ενημερωνόμαστε από το μηνιαίο πρόγραμμα. Επίσης, με την εγγραφή του, ο κάθε νέος συνεργάτης παίρνει τη δική του ιστοσελίδα, ηλεκτρονικό κατάστημα και το δικό του ηλεκτρονικό γραφείο. Έχουμε επίσης το Organo Gold TV που παίρνουμε ενημερώσεις, εκπαιδεύσεις, το Organo Gold University και άλλα. Έτσι, μπορούμε να επιλέξουμε το πακέτο μας και να ξεκινήσουμε τη δική μας επιχείρηση. Πρώτον, το kit εγγραφής με κόστος τελικό 62 ευρώ. Δεύτερον, το χάλκινο πακέτο περίπου στα 250 ευρώ. Τρίτον, το ασημένιο πακέτο περίπου στα 600 ευρώ. Τέταρτον, το χρυσό πακέτο περίπου στα 1500 ευρώ. Στόχος της εταιρείας είναι να καλύψουμε το 1% των καταναλωτών καφέ της Ευρώπης στα 3 επόμενα χρόνια. Έτσι θα δημιουργήσουμε ένα τζίρο $125 εκατομμύρια το μήνα και εφόσον η εταιρεία επιστρέφει το 50% πίσω σε εμάς, θα μοιραζόμαστε $62,5 εκατομμύρια σε προμήθειες κάθε μήνα σε όλα τα μέλη της ομάδας. Σας προσκαλούμε να γίνετε μέλος της παγκόσμιας οικογένειας Organo Gold και να μοιραστείτε την επιτυχία μας. Είσαι έτοιμος να γίνεις ο επόμενος εκατομμυρίουχος του καφέ? Επικοινώνησε άμεσα με το άτομο που σου έδωσε αυτό το βίντεο και καλή επιτυχία!